Το όρξε και το που το ρίχνω γυρνά πίσω κατευθείαν. Και το μπαμ πέρα πίσω. Το γαμίνο. Πώς έρθει εδώ? Δεν ξέρω. Από εδώ πέρα με βγήσει. Έλα ρε γκρούνα, είναι 50. Ή απάτη. Λέω ποιος ρωτούσε, λέω γκρούνα 50 είναι. Το σκύλο σύρτρα και κατέβα εδώ να σε πάρω. Ωραία, με έφτιαξε τώρα, μπράβο. Αποσόλει τον ονόρθο πρέπει να γυρίσει πίσω, έφυγε εκεί. Και πού? Πιο πίσω πρέπει να έφυγε για το βαθύ του Άκου. Γαμώ το πάτημά του, γαμώ ρε. Δεν είχε τίποτα άλλο, πού να τον άφηνες? Ή ένα πάτημα τράβηξε λίγο, ένα τέτοιο γκρούνι, καμιά 40-50 κιλά. Άλλο τίποτα δεν βρήκε. Ω, γκρουνιά. Γκρουνιά πολύ μεγάλη γκρουνιά. Έλα ρε. Έλα. Είναι το μολύ που σε έδειξε τι κάνει. Ναι. Πω, τρύπαδε. Και άμα σε δείξει και σου βγήκε, πώς ερχόταν. Πού να καθώ τώρα, να καθώ τώρα και Από πού ήρθε? Στα δεξιά? Καλά. Όπως κάθισε. Κάθομαι εκεί από Φυσικά 5 λεπτά θα ξεκινήσω πάνω. εγώ. Και έρχονταν λίγκα έρχονταν. Πω, μεγάλη γκρούνα ρε. Εσύ το τρύπα που έγινε. Με είδες την τρύπα? Μολύ δεν έφυγε και έφυγε. Όχι, τα δράμματα είναι τότε. Όχι ρε, μολύ, πιο μολύ είχε μπροστά. Πώς έφυγε? Από το πρώτο έπισε εκεί ρε. Έπισε. Το πρώτο έφαγε. Τα αίματα που κάνουν. Εγώ τώρα σε πηγαίνει. Τα δέντρα, πέτρες. Εγώ κάτι Για πάνω Αγγέλη, ό,τι τσιγάρο. έχεις εδώ. Θα κυράσει τώρα εδώ στο γκρούνι. Καλά είπα εγώ. Θα το ξεκινήσω εγώ έτσι. Άρε τροχονό με γάμο την πουτάλα μου. Τράβηξε και την γκρούνα με το εργαλείο. Βέβαια. Φάτο γάμο, φάτο. Πολύ κοντά του. Άιντε. Θέλω να το κάνει. Γιατί δεν ήταν πολύ χρυσές σήμερα. Λέω τώρα κάπου. Έβλεπες δηλαδή, έτσι ήταν. 15 μέτρα 20 έβλεπες. Λέω τώρα, κάπου θα σε δω.